Γεια σας! Σήμερα πεθύμησα μουσακά. Φανταστική συνταγή, να τη φτιάξετε όλοι, της μαμάς. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχω βάλει 800 γραμμάρια κιμά. Ανάβουμε τη φωτιά, έχουμε ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Δύο σκελίδες μεγάλες κόρδο. Ελαιόλαδο. Περίπου 100 γραμμάρια. Και θα αφήσουμε το κιμά μας να τσιγαριστεί. Θα βάλουμε πιπέρι. Περίπου μία κουταλιά της σούπα σαλάτι. Ανακατεύουμε. Λίγη γλυκιά πάμπρικα, θα δώσει χρώμα. Μαϊντανό. Ο μαϊντανός είναι ουδέτερος, δεν δίνει ιδιαίτερη γεύση, αλλά βοηθάει πολύ στη χώνευση. Και επειδή μιλάμε τώρα για ένα βαρύ φαγητό, καλό είναι να βάλουμε λίγο μαϊντανό μέσα. Έτσι, προαιρετικά. Μία κουταλιά της σούπας πελτέ. Μία κουταλιά του γλυκού ζάχαρη. Διορθώνει την οξύτητα του πελτέ. Χυμό ντομάτας. Συμπληρώνουμε λίγο νερό. Περίπου 2 ποτηράκια του κρασιού νερό. Έτσι. Θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε για μισή ωρίτσα να βράσει ο κιμάς μας. Τις βάζουμε σε νερό με αλάτι, βάζουμε δηλαδή νεράκι και μία κουταλιά της σούπας αλάτι, θα σας δείξω. Θα βοηθήσει να μην μαυρίσουν οι μελιτζάνες, αλλά και να ξεπικρίσουν αν είναι λίγο πικρές. Έτσι, μία κουταλιά της σούπας σαλάτι μέσα στο νερό. Ένα τηγάνι θα βάλουμε σπορέλαιο. Περιμένουμε να ζεσταθεί λιγάκι. Και
Λοιπόν, θα τηγανίσουμε τις μελιτζάνες μας όλες. Είναι 3 μεγάλες φλάσκες μελιτζάνες, κομμένες περίπου μισό πόντο. Έχω τελειώσει τις μελιτζάνες μου και τώρα έχω ξεκινήσει να κάνω τις πατάτες, τις οποίες έχω κόψει σε μισό πόντο, όπως έχω κόψει και τις μελιτζάνες μου. Εντάξει, τις τηγανίζω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που τηγάνισα και τις μελιτζάνες. Εφόσον έχουμε τελειώσει τα τηγανίσματα, έχω στρώσει τις πατάτες, θα βάλουμε λίγο αλατάκι, λίγο πιπέρι, θα στρώσουμε μία σειρά μελιτζάνες, ωραία, θα βάλουμε τις υπόλοιπες μελιτζάνες από πάνω. Σε 1 λίτρο γάλα θα βάλουμε 2 κρόκους αυγών, 150 γραμμάρια αλεύρι, 100 γραμμάρια βούτυρο και ανάβουμε τη φωτιά. Ανακατεύουμε γιατί δεν θέλουμε να μας βολιάσει. Έτσι. Δεν χρειάζεται να τσιγαρίσουμε τώρα το αλεύρι με το βούτυρο, δεν υπάρχει λόγος κανένας, είναι πιο ευκολία. Ανακατεύουμε, αρχίζει και πίζει. Την φτάνουμε μέχρι σε σημείο να έρθει βρασμός. Ξεκίνησε ο βρασμός, κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε πιπέρι. Αλάτι. Μία τσιμπιά. Μην το παρακάνετε, ανακατεύουμε. Μοσχοκάριδο για άρωμα. Το μοσχοκάριδο είναι προαιρετικό, όσοι θέλετε το βάζετε. Έτσι, σε όσους δεν αρέσει η μυρωδιά δεν χρειάζεται να μπει. Και τέλος θα ρίξουμε τυράκι. Εντάξει, το τυράκι το ρίχνουμε για να δέσει η μπεσαμέλ και για να δώσει γεύση. Θα ανακατέψουμε καλά, να λιώσει το τυρί. Θα ρίξουμε την μπεσαμέλ. Κανονικά στο μουσακά δεν ρίχνουμε τυρί από πάνω, τον αφήνουμε να κάνει αυτή τη λεπτή την κρούστα. Εμένα μου αρέσει το τυράκι, οπότε θα βάλω λίγο. Θα πάρουμε κομματάκια βούτυρο. Λοιπόν, και τώρα πάμε να φουρνίσουμε για 45-50 λεπτά περίπου. Ο μας είναι έτοιμος. Κοιτάξτε, η κρέμα, βλέπετε, αυτό μας ενδιαφέρει, να έχουμε μία βελούδινη κρέμα. Λοιπόν, θα το αφήσουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να το κόψουμε και να σας το δείξω και κομμένο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.